Αγαπητοί τηλεθεατές, βρισκόμαστε στο γραφείο του κυρίου Δημάρχου της Σπάρτης, του κυρίου Σταύρου Αργυτάκου, και είχε την καλοσύνη να μας δεχθεί για να μας εξηγήσει δύο πραγματάκια που έχουν προκύψει και τα οποία για τον κόσμο βέβαια έχουν την αίσθηση του υπερμεγέθους προβλήματος, γιατί πρόκειται για τα σκουπίδια. Επειδή έχει εκδοθεί ένα έγγραφο, ναι, από τις 2 Εβδόμου, δηλαδή προχθές, από την περιφέρεια της Πελοποννήσου, γύρω από το θέμα «Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι η μόνη αρμόδια να εγκρίνει παράταση λειτουργίας των ΧΑΔΑ». Έτσι λοιπόν, και επειδή εμείς έχουμε σε εξέλιξη το θέμα αυτό σαν Σπάρτη, παρακαλέσαμε τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Αργυτάκο, να μας πει δύο λόγια γύρω από αυτή την υπόθεση. Κύριε Δήμαρχε, ευχαριστώ που μας δεχθήκατε. Θα ήθελα να μας πείτε όμως δύο λόγια, γιατί η περιφέρεια απεκδίεται, έτσι όπως το έχει συντάξει το έγγραφο, το οποίο και διαβάσατε, των ευθυνών για την παράταση γύρω από τα θέματα των ΧΑΔΑ. Καταρχάς, σας ευχαριστήσω που είχατε την καλοσύνη να έρθετε. Είμαστε υποχρεωμένοι να δεχόμαστε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ιδίως σε θέματα μείζωνος σημασίας. Είναι το κορυφαίο και το μεγαλύτερο θέμα που απασχολεί όχι μόνο το Δήμο Σπάρτης, αλλά πιστεύω την πλειοψηφία, την πλειονότητα των Δήμων της Ελλάδος. Κοιτάξτε τώρα τον πολίτη, και έχει δίκιο. Σου λέει, τι μου λες περιφέρεια, Δήμος, τι με ενδιαφέρει εμένα, ποιος έχει την αρμοδιότητα. Μία του λέει ο Δήμος το έχει περιφέρεια, περιφέρεια το έχει ο Δήμος. Εμένα με ενδιαφέρει να διατηρείται η πόλη μου καθαρή, να μην έχω προβλήματα, επιβάρυνση του περιβάλλοντος και όλα να πηγαίνουν καλά. Όμως υπάρχουν μερικά πράγματα τα οποία ούτε μπορούν να αμφισβητηθούν, ούτε. Και που έχουν πάρει και το δρόμο τους κιόλας. Μπορεί να αλλάξουν μερικά πράγματα. Εγώ ένα θα πω, ότι η ευθύνη των Δήμων, κοιτάξτε, στο θέμα διαχείρισης των απορριμμάτων, η ευθύνη είναι από πάνω μέχρι κάτω. Δεν έχουμε όμως όλη την ίδια ευθύνη. Όταν λέω όλοι, εννοώ οι Δήμοι. Εννοείται από πάνω, εννοείται από η κυβέρνηση. Η περιφέρεια τη διορισμένη που ήταν πριν είναι η αιρετή περιφέρεια τώρα, και δεν μπορούμε βέβαια να αποδώσουμε ευθύνη στον κύριο Δαντούλη το ότι την έλυσε ένα θέμα που ήταν χρόνια πριν. Άλλο είναι το θέμα. Θέλω να πω ότι με την αλλαγή του σχεδιασμού που έκανε το κράτος και συνεπώς και η διορισμένη περιφέρεια τότε, οδηγήκαμε σε αυτό το αποτέλεσμα σήμερα. Εμείς είμαστε από τους λίγους νομούς που έχουμε καταθέσει ολοκληρωμένη πρόταση διαχείρισης σύμφωνα με τον περιφερειακό σχεδιασμό. Πώς φαίνεται ότι θα αλλάξει τώρα. Και δεν έχει γίνει τίποτα μέχρι τώρα. Να πούμε όμως, να έρθουμε στο για ταύτα. Αυτό που είπε ο κύριος Σατούλης, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να παρατείνει τη λειτουργία των ΧΑΔΑ, είναι γεγονός. Εκεί που διαφωνώ, αλλού μπορεί να έχει δίκιο. Μιλάμε για τη Λακωνία τώρα και το κομμάτι που αφορά εμάς. Ότι οι Δήμοι έχουν αμελήσει στο να κάνουν χωροθέτηση για τους δωματοποιητές. Εμείς δεν είμαστε σε αυτή την περίπτωση. Το γνωρίζει πολύ καλά. Άρα λοιπόν, εάν επιβληθεί πρόστιμο, δεν θα οφείλεται σε αμέλεια δική μας. Θα οφείλεται σε καθυστέρηση της περιφέρειας που δεν έχει τοποθετήσει τους δωματοποιητές. Είναι απλά τα πράγματα, τελείωσα. Εσείς έχετε κάνει τη χωροθέτηση, δηλαδή, όπως επιβάλλεται σε αυτή την περίπτωση. Βεβαίως. Είναι ξεκαθαρισμένα τα πράγματα. Απλώς η περιφέρεια εδώ και αρκετούς μήνες πρέπει να κάνει τις μελέτες, τις εργασίες για την τοποθέτηση του δωματοποιητή. Δεν το έχει κάνει ακόμα. Είναι απλά τα πράγματα τελείως. Εδώ λοιπόν στην περιοχή τη δική μας, δεν ξέρω για άλλους Δήμους, αυτό είναι ξεκάθαρο. Άρα συνεπώς δεν φέρνουν καμία ευθύνη οι Δήμοι. Σας είπα, η μεγαλύτερη ευθύνη που έχουμε οι Δήμοι είναι ότι εμπιστευτήκαμε το κράτος και δεν είχαμε ξεκινήσει νωρίτερα, εδώ και χρόνια, μόνοι μας να προχωρήσουμε σε λύσεις. Αυτό εγώ θυμάμαι, άλλο λάθος στο δικό μου. Κύριε Δήμαρχε, θυμάμαι εγώ και επί κυρίας Αβούρη. Όπως εμπιστευτήκαν τα ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, κάποιοι άλλοι. Όπως και επί κυρίας Αβούρη και γενικότερα η περιφέρεια, είχε πάρτε το θέμα, το παίρνουμε εμείς το αλλαγή θέμα. Σχεδιασμού. Αλλαγή σχεδιασμών συνεχώς και με την ΤΕΔΚ τότε. Πριν γίνει ο φορέας, ακριβώς. Ο σχεδιασμός λοιπόν υπάρχει. Σαφέστατα. Και η χωροθέτηση υπάρχει. Μάλιστα. Και έχουν κατατεθεί όλα στην περιφέρεια από μήνες. Υπάρχουν ίσως άλλοι δήμοι της περιφερίας οι οποίοι έχουν αυτό το πρόβλημα και γι' αυτό. Μπορεί κάπου να μην έχει γίνει η οριοθέτηση. Σημασία έχει γίνει η οριοθέτηση.
Είναι απλά τα πράγματα και ξεκάθαρα. Με το θέμα του προστίμου, γιατί αυτό τώρα, περί αυτού πρόκειται και ανησυχούμε εμείς. Χθες είχαμε ΠΕΔ, σήμερα έχουμε εκλογές του Περιφερειακού Φόσδα, όπου ομόφωνα η Περιφερειακή Ένωση αποφάσισε ότι δεν είναι ηθικό πολιτικά να επιβαρυνθούν οι Δήμοι με πρόστιμο. Και μάλιστα 34.000 την ημέρα. Εκείνο όμως που είναι πάλι γεγονός είναι ότι τα πρόστιμα που επιβάλλει κάθε περιφέρεια που κάνει τους ελέγχους, σύμφωνα με γνωμάτες που έχουμε από την ΚΕΔΕ, δεν μπορεί να επιβάλλει πρόστιμα στους Δήμους της περιφέρειας. Δεν είναι προϊσταμένη η αρχή δηλαδή. Όχι με την έννοια προϊσταμένη. Σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία, γιατί και η περιφέρεια έχει είναι συνυπεύθυνη. Έχει μέρος της διαχείρισης και η περιφέρεια. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Ναι. Αλλά εμείς δεν ψάχνουμε να δούμε ποιος έχει την ευθύνη ή δεν έχει την ευθύνη. Εμείς θέλουμε από κοινού να προχωρήσουμε σε λύσεις που είμαστε υποχρεωμένοι να δώσουμε. Και τις ευθύνες θα σας αναζητούν κάποια άλλη φορά. Και στην προκειμένη περίπτωση να τοποθετηθεί ο δεματοποιητής για να αρχίσει να λειτουργεί. Ή κάποια άλλη λύση η οποία θα. Δεν υπάρχει άλλη λύση τώρα για προσωρινή λύση. Μάλιστα. Δεν υπάρχει. Εμείς έχουμε μια συνάντηση. Αύριο θα έχουμε μια συνάντηση το μεσημέρι με τους επικεφαλείς των παρατάξεων και πιο διευρυμένη. Θα συζητήσουμε κάποιο θέμα που αφορά πλέον το Δήμο το δικό μας. Δεν μπορούμε να περιμένουμε. Ευελπιστούσαμε ότι θα γίνουν κάποια πράγματα. Δεν έχουν γίνει. Μάλιστα. Δεν είναι μόνο αυτό. Η περιφέρεια έχει πάρει όλα τα χρήματα. Δήμοι και από εδώ, το νομό Λακωνίας και από την υπόλοιπη Ελλάδα υποβάλαμε στο Υπουργείο Περιβάλλοντος μελέτες για αποκατάσταση χαδά. Η απάντηση, ξέρετε ποια ήταν, τις απορρίπτει τις χρηματοδοτήσεις όλες τις έχουν δώσει στην περιφέρεια για να κάνει τις αποκαταστάσεις. Όπως και υποβάλαμε και προτάσεις για εξοπλισμό, για κομποστοποίηση και όλα αυτά δήμοι. Απορρίψαν και αυτά, διότι αυτά θα τα κάνει όλα η περιφέρεια. Μην μας λένε λοιπόν ότι δεν υπάρχει ευθύνη της περιφέρειας. Είπα. Για την οριστική λύση δεν μπορούμε να αποδώσουμε καμία ευθύνη στην αιρετή περιφέρεια, διότι ανέλαβε ένα πρόβλημα ετών και δεν έχουμε την απέτηση να το λύσει. Είναι σε μια κατεύθυνση με το διεθνή διαγωνισμό να προχωρήσει να το δούμε. Το θέμα για μας δεν είναι πλέον τι θα γίνει με την οριστική λύση, το θέμα είναι τώρα τι γίνεται. Είσαστε σαφείς κύριε Δήμαρχε, ευχαριστώ πάρα πολύ που μας είπατε. Άλλωστε μετά από τις. Με ένα θα τα πούμε συντομότατα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.